Συγύρισμα στην νομοθεσία για τους σκύλους επιδιώκει να κάνει το τροποποιητικό νομοσχέδιο που πήρε το πράσινο φως από το Υπουργικό Συμβούλιο και είναι καθοδόν για τη Βουλή. Το Υπουργείο Γεωργίας θέτει αυστηρά πλαίσια σε όσους επιθυμούν να έχουν στην κατοχή τους τετράποδα ζώα. Σύμφωνα με τα όσα δημοσιεύει η εφημερίδα Φιλελεύθερος, αδικήματα όπως η κατοχή σκύλου χωρίς άδεια ή χωρίς σήμανση θα πληρώνεται με πρόστιμο 200 ευρώ. Στα 200 ευρώ ανέρχεται και το πρόστιμο που θα καταβάλλεται σε περίπτωση που οι αρμόδιες αρχές καταλήξουν πως ένα σκύλος είναι επικίνδυνος ή προκαλεί οχληρία από γαυγίσματα. Το νομοσχέδιο επισέρχεται σε αρκετές αναγκαίες λεπτομέρειες που μέχρι τώρα απουσίαζαν, όπως για σκύλους που περιφέρονται δεξιά και αριστερά χωρίς λουρί. Αυτόματα αυτό σημαίνει πως ο κάτοχός τους θα πληρώνει πρόστιμο 300 ευρώ, ενώ εάν δεν έχει περιλέμιο, το πρόστιμο κατεβαίνει στα 100 ευρώ. Είμαστε στη σωστή πλέον κατεύθυνση, διαμηνύει το κόμμα για τα ζώα για το ανανεωμένο νομοσχέδιο. Επιτέλους βλέπουμε κάποιο φως στη σύραγγα. Χαιρετίζουμε την απόφαση του Υπουργικού Συμβουλίου για το νομοσχέδιο, με το οποίο θα μπει επιτέλους μια τάξη στην όλη κατάσταση και το αλαλούμ που επικρατεί όσον αφορά τους σκύλους. Προσεκτικοί πρέπει να είναι οι κάτοχοι σκύλων και σε περίπτωση που το τετράποδο αποβιώσει. Απαραίτητη θα είναι η δήλωση θανάτου του, αλλιώς σε διαφορετική περίπτωση το πρόστιμο που θα καταβάλλεται θα ανέρχεται στα 100 ευρώ. Απαραίτητη είναι και η προειδοποιητική πινακίδα στην είσοδο της κατοικίας του κατόχου σκύλου ή στο υποστατικό του. Μια πινακίδα που πρέπει να φέρει και την εικόνα σκύλου και όχι να περιορίζεται σε μια απλή επιγραφή. Αλλιώς, ο παραβάτης θα πληρώνει 50 ευρώ. Το μεγαλύτερο πρόστιμο που προνοείται είναι αυτό των 2.000 ευρώ για όσους βγάζουν βόλτα σκύλο που ανήκει σε επικίνδυνες φυλές, χωρίς φήμωτρο ή χωρίς να είναι δεμένοι με λουρί. Την ίδια ώρα 74 ζώα κατασπαράχτηκαν ή πνίγηκαν από 3 σκυλιά σε κτηνοτροφική μονάδα στην περιοχή Τερσεφάνου, σύμφωνα με την αστυνομία που έχει ξεκινήσει έρευνες για το περιστατικό.